Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Βάζουμε το γάλα να βράσει μαζί με τη ζάχαρη. Εάν το γάλα που χρησιμοποιούμε είναι επαχείρευστο, προσθέτουμε λίγο νερό. Φροντίζουμε να είναι συνολικά 1,5 λίτρο. Όταν βράσει, προσθέτουμε το σμιγδάλι και ανακατεύουμε μέχρι που να πήξει. Κατεβάζουμε από τη φωτιά και προσθέτουμε τη μαργαρίνη και τις βανίλιες. Αλείφουμε με σπορέλαιο το ταψί. Βάζουμε 2 φύλλα στις άκρες. Λαδώνουμε. Βάζουμε ακόμη 2 φύλλα. Λαδώνουμε. Κρατάμε 8 φύλλα και τα υπόλοιπα τα βάζουμε με τον ίδιο τρόπο. Λαδώνουμε και βάζουμε 2 φύλλα στο κέντρο. Βάζουμε ακόμη 2 φύλλα και λαδώνουμε. Απλώνουμε τη χλιαρή κρέμα. Γυρίζουμε τις άκρες. Λαδώνουμε καλά. Σκεπάζουμε με 2 φύλλα. Λαδώνουμε. Καλύπτουμε με 2 φύλλα και τα διπλώνουμε να πάρουν ωραίο σχήμα. Αλείφουμε με σπορέλαιο. Ραντίζουμε με νερό και ψήνουμε στους 180 βαθμούς Κελσίου μέχρι να ροδίσει. Όταν κρυώσει, σερβίρουμε με άχνη και κανέλα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας στο Facebook. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο